Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι που λέει στο σημείο για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε στις 10 η ώρα ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Οκ, θα πω εγώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα δούμε. Πάμε να κάνουμε ένα άνοιγμα. Δεν έχω βάλει τίτλο στο μυαλό μου καθόλου. Έχουμε πολλά γεγονότα τώρα αυτό το χρονικό διάστημα, οπότε ο τίτλος θα είναι του τύπου να δούμε τι έρχεται, ούτως ή άλλως κάπως έτσι θα πάει. Αυτό κοιτάμε, τι είναι να έρθει στη ζωή μας. Τι έρχεται λοιπόν, τι αλλαγές, θα αλλάξουν τα πράγματα, γιατί αυτό το χρονικό διάστημα περιμένουμε και τεράστιες αλλαγές, έτσι. Με πάρα πολύ μεγάλες αποφάσεις. Για να δούμε ποιοι πήραν τις αποφάσεις τους, σε ποια κατεύθυνση, τι σκέφτονται να κάνουν, για να δούμε. Σέλινος, δεν έλεγα τίποτα άλλο, Παναγία μου. Σελήνης μας επηρεάζει όλους, είναι ένας μεγάλος πλανήτης, ένας πλανήτης ενέργειας, πολύ δυνατής, έχει να κάνει με το νερό που τραβιέται από τη γη μας, έχει να κάνει με την έκλειψη, αποφάσεις, αποκαλύψεις, απαντήσεις, τα πάντα, όλα στο φως, όλα ξεκάθαρα, γιατί πρέπει να μη ζούμε πια με ψευδαισθήσεις, πρέπει να ζούμε και με τα κρυμμένα πράγματα, πρέπει ο καθένας μας να πάρει τις αποφάσεις του και να απελευθερωθεί από τα σκοτάδια του, να φανερώσει αυτό που θέλει στη ζωή του, ώστε να μπορέσει να το ζήσει κιόλας, γιατί αν δεν μπορεί να το φανερώσει, τι να το κάνει, τι κρυφά θα τα ζει. Λοιπόν, μάλιστα, έχουμε τα 9 πεντάκτηνα, έχουμε τους 9 ράβδους και τον βασιλιά των ξυφών. Πράγματι λοιπόν δείχνει εδώ μία γυναίκα η οποία προσπαθεί, κάνει πάρα πολλές προσπάθειες για να διορθώσει τη ζωή της, τον εαυτό της, εκπαιδεύεται, ξαναεκπαιδεύεται, αγαπάει τα ζώα, τη φύση γενικότερα, ζει στη φύση αυτή η γυναίκα. Το άλλο της μισό επίσης μπορεί να ζει στη φύση και πρέπει να αντιμετωπίσει τους φόβους της για όλα αυτά τα χαλάσματα που έχει στη ζωή της. Είναι η στιγμή λοιπόν που ακριβώς αυτό κάνεις. Αντιμετωπίζεις τους φόβους σου που, να σου πω την αλήθεια, σε φέραν ως εδώ που λέμε οι φόβοι. Και έχω ένα βασιλιά ξυφών που έρχεται με μία συνοδεία για να αποδείξει σε εσένα ότι λέει αλήθεια και ότι τώρα το μυαλό του είναι καθαρό και ξέρει και τι θέλει και τι του γίνεται και την αλήθεια θέλει να σου πει. Και έχει βάλει, λέει, πολύ υψηλά στάνταρ για τον εαυτό του και για τις σχέσεις σας. Θέλει να τα δείτε με λογική, τα πράγματα να τα βάλετε κάτω, να σου πει ότι τώρα έχει σοβαρέψει, ότι είναι ακέραιος. Εδώ μας λέει ένα κατεβατό πράγματα. Για να δούμε, γιατί είπαμε με την σελήνη πρέπει να ξεκαθαρίσει. Έχω βασιλιά ξυφών που παίρνει αποφάσεις αυτός, η λογική είναι το μυαλό αυτός ο βασιλιάς, άρα τα σκέφτεται από εδώ, τα σκέφτεται από εκεί όπως και εσύ και παίρνετε αποφάσεις. Τα δε κορίτσια παίρνετε αποφάσεις ότι φτάνει ως εδώ, έχετε εκπαιδευτεί πάρα πολύ καλά, τα πήρατε τα μαθήματά σας και πέφτει πάνω στην Παρθένο. Εδώ τα 9 πεντάκτηνα, έτσι. Η σελήνη έχει να κάνει με τον Ιχθύ, Παρθένο Ιχθύ που πέφτει, είπαμε, η έκλειψη πάνω εκεί. Και έχω και το βασιλιά των ξυφών που αφορά και τους δίδυμους πάρα πολύ. Και τους τοξότες βέβαια, αλλά δεν βγήκε μέχρι στιγμής, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Για να δω, όχι, βγήκε με τους 9 ράβους, τοξότες. Κατάλαβες, βγήκαν όλοι. Ποιος δεν βγήκε? Όχι, όλοι βγήκαν. Οι δίδυμοι, οι τοξότες, οι παρθένοι και οι Ιχθύς, όλοι. Βασιλιάς ξυφών βέβαια είναι υδροχός, δεν έχει καμία σημασία, είναι στην ενέργεια του αέρα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Πολλές αποφάσεις παίρνουν τώρα τελευταία. Έρχεται αντιμέτωπος ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει με τους δαίμονές του ή εσύ έρχεσαι αντιμέτωπη με τους εχθρούς, face to face. Εδώ
εδώ και τα πιο πολύ δεν γίνεται. Φυσικά το ξέρεις τον εχθρό, δες η ενέργεια σε έχει πλησιάσει εδώ πάρα πολύ. Είναι σαν να λες τι άλλο θες, τα πήρες όλα, τελείωνε, δεν σε φοβάμαι άλλο τώρα. Αυτό του λες του φίδιου και λες ότι δεν υπάρχει περίπτωση να σε φοβηθώ, η ενέργειά σου δεν με πιάνει. Ό,τι ήταν να κάνεις το έκανες, το αντιμετωπίζεις ξαναλέω όπως εγώ καιρός εδώ, ενέργεια γης ξανά. Λες ότι αυτός ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει είχε πολλές τοξικές ενέργειες επάνω του, δεν τις δέχεσαι, δεν τις πιστεύεις, όχι δεν τις πιστεύεις, δεν τις θέλεις, δεν τις δέχεσαι, δεν τις φοβάσαι στην ουσία, αυτή είναι η σωστή λέξη. Και επίσης λέει αυτός ο άνθρωπος ότι μας έχει πει ότι τον καταπιέζαμε και κάτι τέτοιο καταπιεζόταν και κάτι τέτοιο, οπότε ξέφευγε. Ωραία φίλε, τι ωραίες που τις βγάζεις τις κάρτες, θα τρελαθώ. Ξέφευγε λοιπόν, λέει, με κάποια τοξικά πράγματα. Δίπλα ακριβώς βγαίνει η εγκράτεια, τοξότης εδώ, Αρχάγγελος Μιχαήλ για μένα. Θεραπεία λοιπόν, βλέπεις ένα δέντρο ζωής γύρω-γύρω που ενώνονται τα κλαδιά από πάνω και είναι πάρα πολύ ευτυχισμένος ο Αρχάγγελος γιατί τώρα βλέπεις και τα πουλιά, τι ωραία και λαϊδούνε, τι ωραία έτσι πλησιάζουν λόγια, όμορφα πράγματα, ισορροπία. Από τη στιγμή λοιπόν που αντιμετωπίζεις τους φόβους σου, με τους 9 ράβδους που βλέπαμε πριν στα ίσια, τι γίνεται, η θεραπεία. Και με τα 2 πεντάκτηνα ζήτησες από το σύμπαν να σε βοηθήσει και εμφανίζεται μπροστά σου μεταφορικά και κανονικά για κάποιους σε πληροφορώ, μία ενέργεια που έχει ζητήσει βοήθεια. Αυτή η ενέργεια λοιπόν έχει να κάνει με το φύλακα άγγελό σου. Ήσουν λέει φυλακισμένη σε σκέψεις, δεν μπορούσες να βρεις καμία ισορροπία, ό,τι και να έκανες στη ζωή σου χαλούσε, μπερδευότανε, πολλά πράγματα λάθος στη ζωή σου το ένα πίσω από το άλλο, άρα κάποια στιγμή γονάτισες και έτσι ζήτησες αυτή τη βοήθεια. Και ήρθε λέει εδώ και να και ο βασιλιάς των ράβδων, λιοντάρι, αλλά έχουμε και τον τοξότη εδώ είπαμε που επηρεάζει. Βλέπεις ότι αναγκαστικά όλα τα ζώδια λίγο πολύ θα επηρεαστούν έτσι με αυτές τις εκλήψεις, το λέμε συνέχεια. Ένας βασιλιάς ράβδο λοιπόν εδώ που πας και του λες, όχι πας, συναντιέστε και πραγματικά γίνονται πολλές συναντήσεις αυτό το χρονικό διάστημα. Συναντιέστε που λες τα δικά σου, λέει τα δικά του, αυτός θέλει να φαίνεται ηγέτης εκεί ότι έρχεται με το παρουσιαστικό, ξέρεις, το ότι εγώ είμαι, κατάλαβες, έχει ακόμα κάποιον εγωισμό, θέλει να πιστεύει ότι έχει ακόμα τη δύναμη σε σχέση με εσένα. Και με τον υπότη Ξυφών η αλήθεια είναι ότι παίρνει κάποιες αποφάσεις για να πετύχει τις φιλοδοξίες σε σχέση με σένα που έχει. Και ο υπότης Ξυφών λοιπόν τι μας λέει εδώ, ότι σκέφτεται να κάνει κάποιες κινήσεις πάρα πολύ γρήγορα αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου. Οπότε τι γίνεται εδώ, ναι, κάνει πάρα πολλές κινήσεις για να έρθει κοντά σου και γρήγορες και μάλιστα μας λέει ότι θα στεφεί όλο αυτό με επιτυχία. Κάπως μέσα του το έχει σίγουρο αυτό το άτομο και θα πάρει άμεσες αποφάσεις. Με τα 2 ξύφη και αυτό το άτομο βρέθηκε στις σκέψεις, το τι σκέφτεσαι εσύ 2 πεντάκτηνα, αυτός 2 ξύφη. Αν παρακολουθείς τα ανοίγματα, μη σου πω οι ίδιες ακριβώς κάρτες βγαίνουνε, άρα οι ίδιες ακριβώς ιστορίες που έχω εξηγήσει παλιότερα για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Με τα 2 ξύφη λοιπόν, με τη μοναξιά του, απομονώνοντας τον εαυτό του αυτό το άτομο, ψάχνει να βρει με τη λογική πια τι θα κάνει από εδώ και πέρα. Έχει λοιπόν μια εσωτερική διαμάχη, η διαμάχη στην ουσία είναι με το διαβολάκι. Εσύ το αντιμετωπίζεις τα ίδια, το άλλο άτομο δεν γνωρίζει όμως γι' αυτό ότι είναι διαβολάκι, άρα κάπως μπερδεύεται το μυαλό, γιατί το διαβολάκι αυτό κάνει, σε μπερδεύει το μυαλό είπαμε έτσι. Έτσι λοιπόν ψάχνει πληροφορίες για σένα, υπάρχει μια σύγχυση στις πληροφορίες που παίρνει, δεν είναι ξεκάθαρα τα πράγματα από εκεί που μαθαίνει για σένα. Και με τα 3 πεντάκτηνα ζητά τη βοήθεια άλλων ανθρώπων, ίσως και από ένα παιδί ή μιας
κόρης ή ένα αγοράκι πολύ μικρής ηλικίας ή μιας κόρης λίγο γύρω στα 15 ας πούμε, ή της αδερφής του, ζητάει δηλαδή από τέτοια πρόσωπα αυτός ο άνθρωπος να βοηθήσουν εδώ και γενικά προσπαθεί όχι, με κάπως πονηρό τρόπο να συνεργαστεί με κάποιους για να μάθει πληροφορίες για σένα ή να τους βάλει να εργαστούν σε ό,τι αφορά τις σχέσεις σας για να μάθει αυτές τις πληροφορίες ή να σας βοηθήσουν. Και με τον ανόητο τώρα πια βλέπεις το άλογο εδώ, έχει να κάνει και λίγο με το άρμα, με τις κινήσεις που θα κάνει αυτός ο άνθρωπος. Πραγματικά βλέπεις όμως ότι δεν είναι τώρα πια ανόητος, έχει γεράσει, έχουν ασπρίσει τα μαλλιά, έχει οριμάσει, έμεινε μόνος του ή βρίσκεται κάποιες στιγμές μόνο του αυτό το άτομο για να καταλάβει, είπαμε, τι θέλει. Με τον ανόητο λοιπόν μια καινούρια αρχή, γιατί θα γυρίσει ο τροχός. Εξαιρετικά. Πάρα πολύ ωραίο στρωμένο μέχρι εδώ, πάρα πολύ ωραίο. Έρχονται τα πάνω κάτω, λοιπόν βλέπεις που δημιουργούν κάτι και αυτό σαν οχτάρι, άμα θα το προσέξεις, δημιουργούν λοιπόν το σύμβολο του άπειρου. Έρχεται λοιπόν ο τροχός που φέρνει στην κυριολεξία την τύχη στα πόδια τα δικά σας, και στο μεν και στο δεν. Τύχη λοιπόν για αυτή τη δεύτερη ευκαιρία σας βγάζει ζευγάρι και βγάζει άτομα και πολλά κιόλας πετάγονται, φεύγουν από την ενέργειά σας και μένετε εσείς εδώ ως ένα ζευγάρι που δεν έχετε μάτια για κανέναν άλλον. Ενώ σαν βασιλιάς Ράδων μπορεί στο παρελθόν να είχε έτσι λίγο το μάτι να έπαιζε, γιατί αυτού του βασιλιά παίζει αρκετά το μάτι, τώρα μας λέει ότι δεν έχει μάτια για καμία ή εσύ για κανέναν άλλον. Εξαιρετικά. Και αυτό είναι η δικαίωση. Πω εδώ τώρα τι γίνεται. Τι έχει κάνει λοιπόν, είπαμε, το σύμπαν, τι έχει κάνει. Λέει, η Ελένη φταίει. Θα πρέπει κάπως να βρεθεί να πληρώσει κάτι, να ξεπληρώσει κάτι σύμφωνα με το κακό που έχει κάνει. Κατάλαβες, αν δεν έχει κάνει η Ελένη κακό, η Ελένη θα πάρει το καλό, θα της αποδοθεί κάτι πολύ όμορφο από το σύμπαν, γιατί λέει ότι το σύμπαν θα μάθει οπωσδήποτε την αλήθεια, η αλήθεια θα εμφανιστεί όσο κρυμμένη καλά και να είναι και θα εμφανιστεί και ο κάθε κατεργάρης, είπαμε, θα πάει στον πάγκο του. Έτσι λοιπόν εδώ το σύμπαν κρίνει, βλέπεις εδώ ο κόσμος, ότι ήρθε η ώρα να ακούσεις κάτι πάρα πολύ όμορφο εσύ, μια πάρα πολύ χαρούμενη μελωδία στα αυτιά σου, ότι ο κακός της παρέας πήρε το μάθημά του. Αυτό δεν ξέρουμε τι θα είναι, δεν αποφασίζουμε εμείς, είπαμε αποφασίζει το σύμπαν για την τιμωρία. Που είμαστε εμείς όμως, η ενέργειά μας, έτσι. Πάμε να δούμε. Να το άρμα, θυμάσαι πως το ανέφερα εδώ πέρα, κεντρική κάρτα, αυτό. Λοιπόν, με το άρμα εδώ, ενέργεια του νερού πάλι, καρκίνος εδώ, πολλές ευαισθησίες, πολλά δράματα, πολύ κλάμα. Εδώ λοιπόν τώρα έρχεται το εσύ, ειδικά είσαι εσύ που ακούς και αν είσαι γυναίκα, ειδικά είσαι πάρα πολύ αποφασισμένη για τους στόχους σου. Έχεις δίπλα κάποιους ανθρώπους που λίγο προσπαθούν να σε μπερδέψουν, κάθε φορά αυτό βγαίνει, πάντα θα υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι γύρω μας. Το θέμα είναι πόση αξία τους δίνουμε εμείς. Έχεις εδώ κάτι τέτοιους περίεργους ανθρώπους, αλλά βλέπω ότι δεν δίνει σημασία, είσαι πολύ αποφασισμένη ή και αποφασισμένος, προχωράς, έτσι έχεις ένα αγέροχο βλέμμα και κοιτάς μπροστά στους στόχους, ξαναλέω. Για να δούμε τι άλλο μου λες. Και με τον Άσο το Ξυφών εδώ βλέπεις ότι όσο κρυμμένη και να είναι η αλήθεια εδώ θα υποθεί. Βλέπεις άλλος κρύβεται από εδώ, άλλος ψάχνει από εδώ. Στην ουσία ψάχνουν όλοι για τα λεφτά εδώ πέρα. Εσύ είσαι πολύ καθαρή ενέργεια και γι' αυτό είσαι το άτομο που βοηθάει για να εμφανιστούν οι εχθροί. Έτσι λοιπόν με τον Άσο των Ξυφών, που είναι και το σπαθί του Αρχαγγέλου φυσικά, βγαίνει ότι εδώ θα φανερωθεί
ο εχθρός όμως ο πραγματικός. Γιατί το λέω αυτό, γιατί μπορεί εσύ, είπαμε, να έχεις άλλο πρόσωπο στο μυαλό σου ότι είναι εχθρός και να μην είναι εκείνος, να είναι άλλο πρόσωπο. Τέλος πάντων, τώρα το θέμα είναι ότι θα φανερωθεί τώρα το πρόσωπο, άστα να πάνε. Λοιπόν, φανερώνεται σε όλους η αλήθεια, γιατί είπαμε ότι θα πρέπει κάποιος να πληρώσει εδώ. Και με τους 8 ράβδους δείχνει ότι θα γίνει πάρα πολύ γρήγορα. Τόσο γρήγορα που δεν θα προλαβαίνεις τις εξελίξεις. Απ' την άλλη έχω και έναν άνθρωπο εδώ, αυτό που μας ενδιαφέρει, που φοβάται να σε πλησιάσει. Φοβάται τώρα, βλέπεις είναι τραυματισμένος. Στο κεφάλι έχει, ας πούμε, αυτό που βάζουμε όταν είμαστε τραυματισμένοι. Κοιτάζει από απόσταση, εσύ βέβαια πολύ δυναμική, τα κορίτσια ξαναλέω, πολύ πολύ δυναμικά, 8 ράβδι, ξανά ένας τοξότης εδώ και είσαι κάπως ενθουσιασμένη, κάνεις πράγματα, αρχίζεις και κινείσαι, κάνεις πράγματα για σένα ρε παιδί μου, προετοιμάζεις το σπίτι σου, τώρα μια που είναι και Σεπτέμβριος, κάνουμε κάτι τέτοια πράγματα εμείς. Άλλοι βάφουν, άλλοι ξέρεις, κάνουν μία αλλαγή μέσα στο σπίτι, διαμορφώνεις τους χώρους σου, σαν να ετοιμάζεσαι για να δεχτείς κάτι. Σαν ξέρεις, να σου λέει κάτι ρε εσύ, ετοίμασε αυτό γιατί θα γίνει αυτό και αυτό. Μάλιστα 8 ράβδι, γρήγορα πράγματα. Και με το αστέρι φυσικά, τι ωραία ενέργεια. Με το αστέρι λοιπόν βλέπεις ότι οδηγήστε για να φτάσετε εκεί οι δύο, ο ένας στο σημείο που είναι ο άλλος, να ξημερώσει τέλος πάντων και να φανερωθείτε, βλέπεις είστε κάπως σκυμμένοι, δηλαδή ότι κάπως κρύβετε το πρόσωπό σας. Όμως μπαίνετε μέσα σε μία θεραπεία με το αστέρι, έρχεται ο τροχός και τα γυρίζει όλα, φέρνει τα πάνω κάτω και θεραπευμένοι βγαίνετε πια στα 3 ξύφη. Εδώ λοιπόν αυτοί που θα φανερωθούν οι εχθροί, άστα να πάνε. Υπάρχει επειδή υπάρχει δεν είναι ένα άτομο, έχουν εμπλεχτεί κάποια άτομα εδώ, αρκετά θα έλεγα, τουλάχιστον 3, είναι σαν να τρίζει λίγο η καρέκλα τους αυτή τη στιγμή, γιατί περιμένουν ότι θα ξυπνήσετε ή εσείς ή το άλλο άτομο. Είναι σαν να λένε ότι το περιμένω εγώ τώρα, μας έρχεται, καταλαβες. Αυτό συμβαίνει τώρα εδώ. Αρχίζουν και συνομωτούν ακόμη μία φορά πώς να καλύψουν αυτά που έχουν κάνει. Άρα θα βλέπεις ή να συναντιούνται άτομα που ίσως πίστευες ότι είναι οι εχθροί και τώρα ξαφνικά να βλέπεις να συναντιούνται με κάποιον τρόπο να το μαθαίνεις, ή τέλος πάντων και το μαθαίνεις και να μην το μαθαίνεις. Εδώ υπάρχει ειδικά ένα άτομο που το έπαιξε και πολύ θεούσα, να στο πες, πάρα πολύ με το σταυρό στο χέρι εδώ πέρα, που φοβάται περισσότερο από όλους, γιατί έχει κάνει και τη μεγαλύτερη ζημιά. Είναι μια γυναίκα αρκετά μεγάλης ηλικίας, οι άλλες είναι λίγο μικρότερες. Φοβάται λοιπόν αυτό το ξεκαθάρισμα, βλέπεις εδώ η κρίση, γιατί ο υπόντης Ξυφών είπαμε θα παλέψει για τη σχέση. Άρα είναι λογικό όταν θα παλέψει να φανερωθούν τα πράγματα, έτσι δεν είναι. Αυτή την κρίση λοιπόν, αυτές οι κυρίες τη φοβούνται. Γιατί βλέπω ότι είναι οι περισσότερες γυναίκες εδώ που κάνουν και τα λάθη και τέλος πάντων και εδώ που ακούμε και τα λοιπά. Έτσι λοιπόν με κεντρική κάρτα τον Ανόητο, ο Ανόητος είναι μια κάρτα η οποία μας μιλάει για καινούργια ξεκινήματα, για αθωότητα της ψυχής μας, ότι κάναμε κάποια λάθη αλλά με την αθωότητα, όχι ότι θέλαμε να τα κάναμε κάποια λάθη, πηγαίναμε προς το άγνωστο, οπότε στη διαδρομή λογικό είναι να μπερδευτήκαμε λίγο κάποιοι και τώρα με άλλα καινούριες επιλογές, καινούριες ελπίδες, προχωράμε σε καινούριους δρόμους και απλά αυτό που έχει αλλάξει είναι η πίστη μας, έχει ανέβει περισσότερο η πνευματικότητά μας, έχουν αλλάξει αυτά τα πράγματα στη ζωή μας, έχουμε γίνει πιο ισχυροί μέσα από την πίστη. Και αυτό μας οδηγεί στην επιτυχία. Μάλιστα. Ωραία. Άρα,
το αστέρι, θεραπεία, η εγκράτεια, θεραπεία, ο τροχός, αλλαγές, η δικαίωση, κάτι πολύ όμορφο, ακούν τα αυτάκια σου άμεσα και έχει να κάνει αυτό, είπαμε, με την κάρτα της κρίσης, έτσι. Τι άλλο θέλω να σου πω εδώ? Δεν θέλω να σου πω εδώ, θα κάνω κάποιες ερωτήσεις πάνω σε αυτά που βγήκανε για να δούμε τι γίνεται και λίγο παραπέρα. Να δούμε, μπας και βγάλουμε και κάποια άλλη άκρη, έστω κάποιες λεπτομέρειες, έτσι, να δούμε. Κάτσε να πιω λίγο μια κουλίτσα από το τσαγάκι μου. Βασικά τζίτζερ είναι, δεν είναι τσάι, τέλος πάντων, σαν τσάι είναι. Πάμε να δούμε λοιπόν με τον ανόητο τα καινούρια ξεκινήματα, τι είναι αυτά, τι μας φέρνουνε, τι να περιμένουμε. Για πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Για να δούμε τι είναι αυτά τα καινούρια ξεκινήματα. Ναι, κλείνετε έναν μεγάλο κύκλο και μάλιστα τον κλείνετε αντιμετωπίζοντας το πρόβλημα. Αυτό είναι το σημαντικό, η αντιμετώπιση, πολύ ωραία. Πάμε στα 2 πεντάκτηνα. Έχετε μια αμφιβολία, δεν ξέρετε τι σκέφτεται, είπαμε, ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Έχω τα 3 πεντάκτηνα που είναι ότι ζητάτε συνεργασία για να φύγουν τα εμπόδια και επειδή είπαμε είναι και στα πεντάκτηνα αλλά είναι και το βουνό, το εμπόδιο είναι και ο χρόνος, έτσι, και η υπομονή, και αυτό το λέω πάντα, βγαίνει. Πάμε να δούμε τώρα με τον τροχό εδώ, τώρα σε αυτή την έκλειψη, βλέπεις πως βγαίνει πάντα αυτή η κάρτα τώρα στις εκλήψεις, στο λέω συνέχεια, μη σου πω ότι βγαίνει και στο ίδιο σημείο, στο τώρα δηλαδή, εδώ είναι το τώρα, σκέψου. Τώρα λοιπόν είναι η στιγμή να αντιμετωπιστούν όλα τα σκοτάδια του καθενός μας και με τους 8 ράβδους να φύγουν οι φόβοι και το άγχος, γιατί δείχνει με τα σύννεφα ότι στην ουσία όλα είχαν να κάνουν με τις αβεβαιότητες. Αυτό κάνει, είπαμε, η κακή ενέργεια μας γεμίζει αβεβαιότητα, να μην έχουμε εμπιστοσύνη σε τίποτα. Πάμε να δούμε στον άσο το ξυφών, στις αλήθειες. Κρεμίστηκαν όλα λοιπόν για να υποθούν οι αλήθειες, γιατί όσο κάποιος λέει ψέματα και κρύβει τον εαυτό του, το σύμπαν, είπαμε, θα σου τα διαλύσει όλα, θα του τα διαλύσει όλα για να τα ξαναχτίσει. Με τον άσο ξυφών λοιπόν θα υποθούν και οι αλήθειες γιατί έγινε αυτό. Άρα ξεκάθαρα πήρατε και οι 2 τα μαθήματα. Θα μάθετε έτσι πως θα μιλήσετε και θα τα βάλετε κάτω, θα υποθούν οι αλήθειες και έτσι θα βγει ξεκάθαρα ποιο ήταν το μάθημα και των 2 σας. Βασιλιάς ράβδων, βγαίνει φίδι, δηλαδή δείχνει ότι στο παρελθόν δεν ήταν και τόσο καλή η ενέργειά του, ήτανε κάκιστη θα πω, ήταν ένα φίδι, ήταν το φίδι που μας έβγαλε στην αρχή εδώ, το διαβολάκι που είχε τους εθισμούς του, τους φόβους του, άλλα πρόσωπα, κάπως τέλος πάντων είναι ένα άτομο το οποίο είδες εσύ μια άλλη πλευρά του ή της, από την οποία δεν είχες αναγνωρίσει στο παρελθόν και κάπως αυτό όταν το είδες, είπαμε, τις περισσότερες φορές δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε γιατί μας έρχεται και λίγο ξαφνικό την πρώτη φορά. Με την εγκράτεια και τη θεραπεία, πάμε να δούμε τι βγαίνει εδώ, πέφτει το κορίτσι, βλέπεις βγαίνεις δίπλα με το αγόρι αν παρατηρείς. Και από την πλευρά του αγοριού έχουμε και τους εχθρούς. Το 90% έτσι είναι αυτή η περίπτωση, ότι από την πλευρά του αγοριού είναι τα εμπόδια. Έτσι λοιπόν, εμένα μου αρέσει που βγαίνετε μαζί, γιατί άπειρες φορές σου λέω ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο που βγαίνει το ζευγάρι. Και πού βγαίνει όμως επίσης, βγαίνει ανάμεσα στο διαβολάκι και εδώ πέρα και ένα άλλο πρόσωπο γυναικείο που έβαλε αυτό το αγόρι, που τι γίνεται τώρα εδώ, φανερώνεται σε αυτόν ότι είναι φίδι αυτή η κυρία που έβαλε. Αυτό μας έβγαινε και χθες στο live και άπειρες φορές. Πάνω λοιπόν στο ζευγάρι αυτό που συζητάμε βγαίνει
η αγάπη, μάλιστα, ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Με τον υπότιτο Ξυφών λοιπόν, αυτό λέει που θα πολεμήσει εσύ ή αυτός, θα γίνει με τύχη, με τα ψάρια. Και πάλι μας μιλάει για το συναισθηματικό βάθος που έχετε εσείς οι δύο. Αυτό το χρονικό διάστημα σου λέω πάρα πολύ. Πάνω στο διαβολάκι βγαίνει η αγνή αγάπη, άρα δεν μπορεί ό,τι κακία και ίντριγκα να δημιούργησε αυτή η ενέργεια, δεν μπορεί να καλύψει τη δική σας αγάπη, γιατί είναι πιο ισχυρή. Για να δούμε, με τα δύο ξύφη βρέθηκε λοιπόν σήμερα στο τώρα αυτό το άτομο, βλέπεις έχει πάρα πολλά εμπόδια μπροστά του, έχει πολύ δύσκολες κάρτες αυτό το άτομο. Πάρα πολύ δύσκολες κάρτες, έχει το χρόνο, έχει μαλώματα εκεί που βρίσκεται, έχει ψέματα, έχει μαγεία, έχει πάρα πολλά πράγματα. Γι' αυτό και μπερδεύεται. Αλλά τι μας βγάζει πάντα, ότι θα βρει τις λύσεις. Για να ανοίξει όλο αυτό. Θα βρει τις λύσεις γιατί όταν κάποιος κάνει πράξη αυτά που λέει, γιατί οι περισσότεροι ξέρεις που το χάνουνε, στο να μην κάνουν πράξη αυτά που λένε. Αυτός εδώ μας λέει εδώ τώρα ότι ήρθε η ώρα να κάνει πράξεις και θα πράξει. Πότης Ξυφών. Πότης Ξυφών πράττει, η αλήθεια είναι. Πάμε τώρα στην κάρτα της κρίσης να δούμε ποιος θα πληρώσει τι εδώ. Γιατί είπαμε ότι κάποιοι θα πρέπει να δώσουν, πώς το λένε, να δώσουν μία απολογία, να μας πούνε τι έκαναν, για ποιο λόγο το έκαναν. Ωραία. Εντάξει, τι θα έβγαινε. Τα ποντίκια. Και όπως βλέπεις, ακόμα μια φορά δεν είναι ένα το πρόβλημα. Με τα ποντίκια λοιπόν λέμε εδώ ότι αυτά τα άτομα δεν είχαν καλή σκέψη για αυτό το ζευγάρι. Αυτά τα άτομα κάτι ήθελαν να πάρουν από αυτό το ζευγάρι. Μπορεί να είναι και οικονομικά, ξέρεις τώρα, όταν βγαίνει ποντίκι και πύργος, αυτά λίγο δένουνε μεταξύ τους. Τέλος πάντων, με το ποντίκι λοιπόν λέει ότι τον κάναν αυτόν τον άνθρωπο να μην θέλει να σε δει, να θεωρεί ότι είσαι εχθρός. Βάζανε και λόγια σε της άλλης, βάζανε λόγια για να τον μπερδέψουν, ύπουλα πράγματα. Εδώ ξεκάθαρα δείχνει και μαγεία έχει κάνει κάποιος, ξαναλέω, για να πάρει χρήματα, γιατί από πάνω βγαίνουν τα ψάρια που έχουν να κάνουν και με τα λεφτά. Με το άρμα όμως εδώ και οι δυο σας είπαμε πάτε σε μία, έχουμε τον ανόητο, κίνηση καινούρια, έχουμε το άρμα, κίνηση καινούρια, έχουμε την καινούρια αρχή για να κάνετε με τους πελαργούς μία καινούρια αρχή, η οποία είναι η αρχή των αλλαγών. Θυμήσου ο πύργος που γκρεμίστηκε, άρα αυτός ο τόπος ή ο χώρος που μένατε δεν σας ταιριάζει πια, δεν μπορεί να σας σηκώσει τέλος πάντων ή εσείς δεν τον θέλετε, οπότε μετακινήστε από εκεί, φεύγετε, γίνεται μία μετακίνηση. Ναι, γίνεται μία μετακίνηση. Και είναι και η κάρτα που τέλος πάντων πρέπει να χτιστεί κάτι πάνω σε στέρεα θέματα και όχι σε φόβους και ανασφάλειες και ίντριγκες. Πάνω στο αστέρι τι βγαίνει ρε παιδιά? Πάνω στο αστέρι βγαίνει το δέντρο ζωής που είναι το κάρμα σας, ας πούμε. Ότι στην ουσία, επειδή και το αστέρι και η εγκράτεια μιλούν για θεραπεία, αυτό το ζευγάρι εδώ έχει θεραπευτεί, έχει καθαρίσει που λέμε, με το δέντρο και απλά είπαμε σε αυτή την κάρτα ότι του έχει πάρει τρομακτικά πολύ καιρό, για κάποιους μπορεί να είναι πραγματικά και πολλά χρόνια. Με το δέντρο λοιπόν έχουμε σταθερότητα και αφήνουμε το παρελθόν πίσω, γιατί έχουμε καθαρίσει το μέσα μας, βρίσκουμε τη δύναμή μας και όλος αυτός ο χρόνος, η υπομονή που δείξαμε και η αναμονή δείχνει εδώ να έχει ένα καλό αποτέλεσμα. Και με τα τρία ξύφη δείχνει ότι και οι κουκουβάγες είναι τρεις. Εδώ λοιπόν είναι τρίτα πρόσωπα που πήρανε μαθήματα. Είστε εσείς που πήρατε μαθήματα, όλοι μαζί έχετε πάρει μαθήματα. Τώρα ποιος πήρε πιο καλά το μάθημά του, αυτό θα το δείξει η ιστορία του καθενός μας. Από εκεί και πέρα
με τις κουκουβάγες το θέμα είναι ότι όλα θα γίνουν δυναμικά πια και τίποτα δεν θα γίνει, ξέρεις, επιπόλα ή όπως στο παρελθόν τα ρίχναμε κάτω από το χαλάκι. Όλα θα γίνουν πολύ δυναμικά. Και οι κινήσεις και η επικοινωνία και οι συζητήσεις και ό,τι φήμες είχαν υπάρξει για σας θα κατευνάσουν, θα τις κλείσετε όλοι με το καλύτερο τρόπο. Οι αλλαγές λοιπόν θα φέρουν ξεκούραση και στους μεν και στους δεν και για όλα αυτά ευθύνεται η δέσμευση που έχετε με αυτόν τον άνθρωπο. Η δέσμευση με το δαχτυλίδι που είναι ένας δεσμός ο οποίος είναι συμβόλαιο. Είναι μία συνέχεια, αυτή η σχέση έχει μία συνέχεια. Θέλει το σύμπαν να σας φέρει σταθερότητα και να αναλάβετε τις υποχρεώσεις που έχετε μεταξύ σας με αξιοπιστία, να γίνετε πια αξιόπιστοι. Άρα αυτή η έκλειψη που τόσο πολύ μας βγάζει συνέχεια ότι θα πάρω αποφάσεις, να διώξω τα εμπόδια. Είστε πολύ δυνατό δίδυμο εσείς απέναντι στα ζά, έτσι και στους εχθρούς. Άρα λοιπόν και παρόλες τις καθυστερήσεις, γιατί έπρεπε να καθαριστεί το δέντρο ζωής, είπαμε ότι έχετε λάβει γνώση για τα πάντα, το πιο σημαντικό είναι αυτό, γιατί είπαμε όταν ξέρω μπορώ να κερδίσω κιόλας. Τα ψάρια τύχη, τώρα εδώ τα ποντίκια είπαμε ήρθε η ώρα να φανερωθούν, πόσο και τα φίδια, πόσο θα μείνουν κρυφά, δηλαδή δεν γίνεται να μείνουν κι άλλο κρυφά. Έτσι λοιπόν οι λύσεις είναι μπροστά μας και οι λύσεις έχουν να κάνουν με τη γνώση, έχουν να κάνουν με τα δεδομένα, με τις πράξεις και και τη δύναμη να ξεπεράσετε τα εμπόδια. Δεν ξέρω αν στο παρελθόν ήταν κάποιος πιο δειλός, πιο δυνατός, αυτό δεν το ξέρω. Τώρα όμως είστε εσείς οι δύο το ζευγάρι πολύ δυνατό, έπεσε πάνω σας η αγάπη. Μπορεί να τα θεωρείς ότι πολύ εύκολο αυτό να πέφτουν οι κάρτες έτσι, δεν είναι καθόλου εύκολο. Γιατί είπαμε ότι υπάρχει ένας αριθμός καρτών και θα έπρεπε, μπορούσαν να βγουν όλες οι κάρτες σε πολύ διαφορετική θέση, αλλά βγήκανε σε αυτήν. Αυτή η θέση που έχουν βγει οι κάρτες είναι συγκλονιστική. Είναι συγκλονιστική. Νέα αρχή, έπειτα περνάμε λοιπόν το στάδιο του πύργου, περνάμε τις ανασφάλειές μας, καθαρίζουμε το κάρο μας και όλο αυτό το κάναμε με γνώση, γνωρίζοντας τι παλεύουμε. Το πιο σημαντικό, ξαναλέω. Θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτε ένα hype και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κανένα 2 άλλα βιντεάκια. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στο τα Ρωμάνια Destiny κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live. Εδώ είπαμε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 βίντεο. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά για όλες τις ενέργειες που δίνεις στα κανάλια μου και τα δύο. Όσο μπορώ προσπαθώ όχι να σε ευχαριστήσω, δεν είναι σωστή φράση, να σε δυναμώσω, αυτή είναι η σωστή φράση. Εύχομαι να το κάνω έστω και τόσο, εκεί είναι το κλειδί. Άμα δυναμώσει ο άνθρωπος τα κάνει όλα, γιατί τα βλέπει και τα λάθη του και τα σωστά του, τα βλέπει μπροστά του. Όταν είμαστε μπλοκαρισμένοι δεν βλέπουμε τίποτα μπροστά μας. Όλοι το έχουμε περάσει αυτό και γι' αυτό και τα κάνουμε αυτά εδώ πέρα, εντάξει. Σας ευχαριστώ, να είστε καλά.